Καλησπέρα. Στο προηγούμενο βίντεο στα αιρετικά είχα πει ότι δεν είμαστε μόνον ό,τι σκεφτόμαστε. Πολλοί λοιπόν φίλοι που επικοινώνησαν μαζί μου και τους ευχαριστώ θερμότατα γι' αυτό, μου ζήτησαν να μείνω λίγο στο θέμα και να πω κάποια παραπάνω πράγματα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε σήμερα. Είμαι οργανωμένος, έχω και τα μέσα μου. Ας δούμε λιγάκι πώς χτίζεται η ανθρώπινη εμπειρία για να καταλάβουμε ότι δεν μπορούμε να είμαστε μόνον ό,τι είναι ο νους μας. Φανταστείτε ότι λέει ο νους μας, ότι υπαγορεύει. Φανταστείτε ότι υπάρχει ένα εργοστάσιο, μια βιοτεχνία παραγωγής της ανθρώπινης εμπειρίας σε κάθε ανθρώπινη ύπαρξη και στα πάνω στρώματα, στο ρετυρέ, είναι τα στελέχη, τα διοικητικά στελέχη της επιχείρησης. Είναι ο νους μας, ο νους, η λογική, η συνείδησή μας, η πολύπλοκη συνειρμή. Ό,τι μπορεί να κάνει το θαύμα αυτό που λέγεται ανθρώπινος νους. Από κάτω, και αυτό δεν είναι παραπάνω από ένα 12% της όλης μας ύπαρξης. Σήμερα το γνωρίζουμε νευροβιολογικά αυτό. Από κάτω είναι το σώμα και το συναίσθημα. Είναι ό,τι συμβαίνει μέσα μας που είναι σε περιοχές εκτός του νου και της συνείδησής μας. Πέρα από τη λογική μας δηλαδή, δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε αυτό, παρασυμβαίνει κάτω, στα κάτω μέρη στα κάτω πατώματα αν θέλετε αυτής της βιοτεχνίας, στο ισόγειο, υπόγειο, ισόγειο και στα πρώτα πατώματα και μετά ανεβαίνει πάνω και γίνεται αντιληπτό από το νου μας. Οι πύλες των αισθήσεων λοιπόν, που είναι και ο τρόπος να επικοινωνούμε με τον έξω κόσμο, μας φέρουν διαρκώς, φανταστείτε ότι οι εργάτες εκεί κάτω παραλαμβάνουν νταλίκες με πρώτη ύλη. Πρώτη ύλη έρχεται, ερεθίσματα, οπτικά, ηχητικά, η φωνή σου, η εικόνα σου, η γεύση σου, η όσφρηση, τι να πω, όλα αυτά. Ο κόσμος γύρω πώς είναι, όλα τα αισθητηριακά ερεθίσματα, τα οποία με το που εισέρχονται από τις αισθήσεις μας, αμέσως αρχίζουν να υφίστανται μία επεξεργασία. Δεν φτάνει ο έξω κόσμος στον εγκέφαλό μας και μετά τον επεξεργαζόμαστε. Όχι. Τα ερεθίσματα σήμερα ξέρουμε ότι τα επεξεργαζόμαστε από τη στιγμή που περνούν τις πύλες των αισθήσεών μας. Τα επεξεργαζόμαστε λοιπόν και φανταστείτε σαν ένα ασυνείδητα, μη συνειδητά, μη λογικά δηλαδή, και φανταστείτε ένα ασανσέρ το οποίο ανεβάζει επάνω αυτό το υλικό, το οποίο κάποια στιγμή γίνεται αντιληπτό από το νου μας. Όταν λοιπόν πω εγώ, σήμερα ξέρεις δεν έχω και πολλά κέφια, δεν νιώθω και πολύ καλά και το λέω με το νου μου, ό,τι λέω με το νου μου και ό,τι αντιλαμβάνομαι με το νου μου είναι αποτέλεσμα μιας τέτοιας επεξεργασίας. Και αναλόγως τι σχηματίζει ο νους μου, αυτό καθορίζει στην επόμενη φάση πώς θα λειτουργήσουν οι πύλες, τι πρώτες ύλες θα πάρουν τα παιδιά εκεί κάτω χαμηλά, τι θα ξεφορτώσουν, τι θα αποκλείσουν από τον έξω κόσμο, αλλά και από συνειρμούς δικούς μου, από μνήμες, από δονήσεις της ίδιας μου της ύπαρξης. Έτσι λοιπόν υπάρχει μια διαρκής κυκλοφορία εδώ, ανάμεσα στο συνειδητό μου κομμάτι και στο μη συνειδητό μου κομμάτι που είναι το 88% και είναι σώμα συναίσθημα αυτό όλο. Λοιπόν, το τελικό νόημα της εμπειρίας μας, οπότε, είναι τόσο νοητικό όσο και συγκινησιακό. Αυτά τα δύο μαζί φτιάχνουν το τελικό νόημα κάθε στιγμής μας. Το θαύμα λοιπόν των στιγμών μας είναι ένα αποτέλεσμα από ένα τέτοιο αλυσβερίσι ανάμεσα σε μη συνειδητά στρώματα της ύπαρξής μας και ανάμεσα σε ό,τι θαυμαστά πράγματα μπορεί να κάνει ο νους μας. Το ζήτημα λοιπόν για να λειτουργούμε εύρυθμα με έναν τρόπο, ας το πω έτσι, είναι να είναι καλά γρασαρισμένο το ασανσέρ που ανεβοκατεβάζει αυτό το υλικό. Είναι ζήτημα της ολότητας της ύπαρξής μου να λειτουργεί καλά, σωστά, όπως εγώ το χρειάζομαι και όχι μόνο κάποιων τμήματων της ύπαρξής μου. Αν λοιπόν υποθέσουμε ότι εγώ έχω ένα τραύμα, ας πούμε από παιδί, ξέρω ό,τι θέλετε, από ένα τραυματικό γεγονός, το οποίο καθορίζει, έχει εγκατασταθεί και καθορίζει το πώς λειτουργώ. Αυτό το τραύμα είναι σε αυτή την περιοχή. Εδώ κάτω είναι. Χαμηλά. Εγώ αντιλαμβάνομαι ίσως το εμπόδιο, ότι ξέρεις
όταν έχει πολύ κόσμο δεν μπορώ να σταθώ ή με πιάνουν κρίσεις πανικού και δεν ξέρω τι μου συμβαίνει ή ντρέπομαι να κάνω αυτό, ντρέπομαι να κάνω το άλλο. Αλλά αυτό είναι μια τελική ματιά του νου από τα πάνω προς τα κάτω. Το τραύμα είναι φυλακισμένο εδώ μέσα. Η ενέργειά του υπάρχει εδώ κάτω. Δεν μπορώ εγώ με το νου μου να πω πολύ ωραία, με πιάνουν κρίσεις πανικού επειδή φοβάμαι το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο στατιστικά λέει ότι είναι το πιο ασφαλές μέσο, άρα δεν φοβάμαι. Τρίχες, όχι, θα συνεχίσω να φοβάμαι και θα πανικοβάλλομαι αγρίως μάλιστα, διότι κατά αυτόν τον τρόπο είναι σαν να μπλοκάρω την κίνηση του ασανσέρ, να μην το γρασάρω πια και σαν να έχουν την απέτηση τα ανώτερα στελέχη της βιοτεχνίας που λέγεται παραγωγή των στιγμών του πέτρου να δουλεύουν χωρίς την πρώτη ύλη που τους στέλνουν από κάτω ή να επιλέγουν την πρώτη ύλη μόνο που έρχεται απάνω. Αυτό δεν μπορεί να συμβεί ποτέ των ποτών, διότι είναι σαν ένα μέρος μου να καθορίζει το όλο μου. Αν πάω να κάνω κάτι τέτοιο, το μόνο που κάνω είναι να μεγαλώσω το τραύμα, να το πατικώσω ακόμα περισσότερο κάτω, να τσιμεντώσω εδώ τον διαχωρισμό από τα κάτω στρώματα της ύπαρξής μου και να πάψει αυτή η ροή. Ουσιαστικά θα έχω διανοητικοποιήσει την εμπειρία μου. Όταν μου λέει κάποιος ότι ξέρεις αυτό που είπες με πλήγωσε ή οτιδήποτε θέλετε και εγώ παρόλα αυτά, παρότι λυπάμαι που τον πλήγωσα, ας πούμε, ταυτοχρόνως όμως θυμώνω κιόλας, γιατί ξέρω ότι κατά βάθος κάπου έπρεπε να κάνω αυτό που είπα, να πω αυτό που είπα. Δεν μπορώ να πω, επειδή αυτός, ναι, λυπάμαι που τον πλήγωσα, είναι ο καλύτερος μου φίλος ή σύντροφός μου, δεν ξέρω ποιος, όποιος θέλετε, πατέρας, γονιός, παιδί, οτιδήποτε, επειδή είναι αυτό, εγώ δεν θυμώνω πια καθόλου τίποτε. Δεν γίνεται. Το δεν θυμώνω τελικά είναι αποτέλεσμα επεξεργασίας εδώ πάνω. Αλλά για να βγει αυτό θα πρέπει πρώτα να έχω βιώσει τον θυμό μου, να τον έχω καταλάβει και να τον έχω νιώσει και μετά να βγει το τελικό βίωμά μου που το τελικά θυμώνω αλλά το διαχειρίζομαι, θυμώνω και το διαχειρίζομαι μάλλον, είναι το σωστό. Δεν μπορεί να πει κανείς δεν θυμώνω μαζί σου επειδή σε αγαπώ. Δεν ισχύει αυτό. Θυμώνω στα κάτω στρώματα, αλλά δεν είμαι μόνο τα κάτω στρώματα, είμαι και τα πάνω στρώματα. Άρα λοιπόν θυμώνω μαζί σου, αλλά διαχειρίζομαι το θυμό μαζί σου και το διαχειρίζομαι ακριβώς επειδή σε αγαπώ. Άρα λοιπόν δεν μπορεί ο νους να καθορίσει από μόνος του με τίποτε αυτό το οποίο συμβαίνει στην όλη μας ύπαρξη. Λένε μερικοί ότι αν αλλάξω, λέει, τον τρόπο που σκέφτομαι, θα αλλάξω τα νευρονικά μονοπάτια που καθορίζουν το νόημα των εμπειριών μου, άρα θα νιώθω καλύτερα. Προσεγγίσεις διάφορους που υποστηρίζουν αυτή την άποψη, τέλος πάντων, ότι είμαστε ό,τι σκεφτόμαστε. Όχι, δεν ισχύει αυτό καθόλου, διότι οι αξίες και οι πεποιθήσεις που έχω είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα, προφανώς, και επηρεάζουν το όλον, αλλά είναι πόσο αυτό το κομμάτι, που είναι και περιορισμένο, όπως σας είπα, είναι ένα 12%, μπορεί να επηρεάσει όλη μου την ύπαρξη. Μπορεί να την επηρεάσει σε μερικά πράγματα, αλλά δεν μπορεί να την καθορίσει όταν αγνοεί αυτές τις ενέργειες από εδώ πέρα κάτω. Ένα μέρος μπορεί να επηρεάσει το όλον, αλλά δεν μπορεί να το ανατρέψει. Και στο κάτω-κάτω τα νευρονικά μονοπάτια δεν καθορίζουν μόνο το νοητικό κομμάτι. Αυτά τι νομίζετε επεξεργάζεται? Ο εγκέφαλος πάει. Τα νευρονικά μονοπάτια επεξεργάζονται όλα τα ερεθίσματα. Νευρονικά μονοπάτια μάλλον επεξεργάζονται όλα τα ερεθίσματα που εισραίουν μέσα μας, είτε από την προσωπική μας πραγματικότητα, είτε από την έξω πραγματικότητα. Και νευρονικά μονοπάτια είναι και αυτά που δίνουν τα νοητικά, τέλος πάντων, νοήματα. Παντού νευρονικά μονοπάτια είναι. Δεν μπορώ να επιλέξω ορισμένα από αυτά και να επέμβω σε αυτά. Τι θα γίνουν τα υπόλοιπα? Όλα τα νευρονικά μονοπάτια που ρυθμίζουν το πώς βιώνω τον κόσμο και τον εαυτό μου θα γρασαριστούν και θα πηγαίνουν καλύτερα. Με δύο λόγια, το ασανσέρ αυτό θα ανεβοκατεβαίνει καλύτερα όταν η ολότητά μου λειτουργεί καλύτερα. Λειτουργώ ολόκληρος ως ολότητα αρμονικά ανάμεσα στα μέρη μου και όχι να μου επιβάλλω ευδαιμονία ή ευτυχία. Όταν ξυπνάω ένα πρωί δυστυχισμένος και νιώθω βαρύς, μελαγχολικός και καταργέμαι τη δουλειά που έχω να κάνω σε 2 ώρες,
δεν είναι κατασκευή του νου μόνο. Κάτι ξεπηδά και από κάτω. Δεν μπορώ να αλλάξω τη διάθεσή μου μόνο αν πείσω τον εαυτό μου ότι επειδή πληρώνομαι καλά, επειδή δεν ξέρω τι, επειδή πρέπει σόν και καλά σήμερα να έχω κέφια. Όχι ρε παιδιά, σήμερα δεν έχω κέφια, δεν είμαι χάλια και και ας μείνω για λίγο χάλια. Και τι θα πάθω δηλαδή αν μείνω για λίγο χάλια? Από τη στιγμή, ενώ αν αποδεχτώ το από κάτω, από τη στιγμή που θα αποδεχτώ όλη μου την ύπαρξη, από τη στιγμή που θα την αποδεχτώ, σίγουρα θα νιώσω καλύτερα, με μαθηματική ακρίβεια. Γι' αυτό λοιπόν, αυτό το βιντεάκι τώρα συνδέεται, είναι κατόπιν αιτήματος φίλων που επικοινώνησαν, συνδέεται με τα αιρετικά, αλλά θα πιαστώ ίσως αργότερα με το θέμα της θετικής σκέψης, γιατί όλα αυτά συνδέονται με την κατάρα της θετικής σκέψης όταν γίνεται αυτοσκοπός η θετική σκέψη, γιατί λέει η ύπαρξη και το σώμα νιώθουν καλύτερα όταν έχουμε θετικά και αισιόδοξα συναισθήματα. Δεν συμφωνώ καθόλου. Το σώμα και ο νους και όλη μας η ύπαρξη είναι καλά και λειτουργεί καλά, οπότε όταν το ασανσέρ που φέρνει την πρώτη ύλη από κάτω την πηγαίνει αβίαστα επάνω και η κυκλοφορία αυτή είναι ομαλή. Υπάρχει λοιπόν στην κοινωνία στις κοινωνίες της ευδαιμονίας που φτιάξαμε, είναι μύθος ότι η θετική σκέψη από μόνη της λειτουργεί ευεργετικά. Αυτό που λειτουργεί ευεργετικά είναι η αποδοχή της ολότητάς μου, είτε όποια και να είναι αυτή, σε οποιαδήποτε χρονική στιγμή μου. Δεν μπορεί να αλλάξει η ολότητά μου αν δεν την αποδεχτώ. Θα μιλήσουμε και σε επόμενα αιρετικά για όλα αυτά τα θέματα, τα οποία θα φροντίσω σιγά σιγά στη σελίδα μου περίπου να αναγγέλω έτσι διάχει τη μέρα, την ώρα για τα επόμενα θέματα. Επόμενα θέματα θα έχει να κάνει με την παρεξήγηση για την έννοια της αγάπης, του έρωτα, του σεξ, του σεξουαλικού πόθου μάλλον. Επίσης για την έννοια της συγγνώμης, το τι σημαίνει εμπιστεύομαι, το τι σημαίνει, να θυμηθώ κι άλλα, το τι σημαίνει έκλεισα αυτό το θέμα, δεν με απασχολεί πια. Για την παράδοξη θεωρία της αλλαγής θα πούμε. Όλα αυτά είναι μέσα στα πλαίσια των αιρετικών. Και με την ευκαιρία, μια που είναι το βίντεο, να πω ότι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, στην έκθεση βιβλίου στη Θεσσαλονίκη, στο περίπτερο 13, Σταν 13, στις εκδόσεις Ρώμη, θα είμαι 4 ώρες με τον Γιάννη Τηλιντάπογλου, τον εκδότη της Ρώμης εκεί, για κάποια πηγαδάκια αυτοσχεδιαστικά, ανακυκλούμενα. Ο τίτλος είναι «Στα όρθια», το ονομάζω, τις συναντήσεις αυτές. Τα θέματα είναι την πρώτη μέρα Παρασκευή για το εσωτερικό παιδί, τη δεύτερη μέρα για έρωτα, αγάπη, σεξ, τρίτη μέρα είναι πάλι ακριβώς για αυτά που συζητάμε σήμερα, για τη θετική σκέψη. Δεν είναι εισηγήσεις, δεν είναι ομιλίες, είναι αφορμές για συνάντηση και ανταλλαγή σκέψεων σε ένα τόσο γόνιμο γεγονός όπως είναι η έκθεση βιβλίου στη Θεσσαλονίκη. Σας ευχαριστώ, καλή συνέχεια.